Θέμα ημερών είναι πλέον η έναρξη των εργασιών για τον καθαρισμό των ακτών από το Δήμο Αλεξανδρούπολης εν όψη του καλοκαιριού. Το ποσό που θα δαπανηθεί για το έργο αξίζει τις 27.000 ευρώ, όμως ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας καλεί τους λοόμενους να σέβονται τις ακτές. Όπως είδατε, εγκρίθηκαν, υπάρχουν τα λεφτά για να καθαρίσουμε τις παραλίες. Θα καθαριστούν οι παραλίες, θα στρωθούν οι παραλίες, αλλά αυτό δεν φτάνει, το λέω από την αρχή. Αυτό θα γίνει μια φορά τέλος του μηνός ή αρχές του άλλου, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να είμαστε κι εμείς προσεκτικοί, οι παραλίες είναι δικές μας, εμείς πάμε και εμείς θα ξαναπάμε και πρέπει κι εμείς οι ίδιοι να φροντίζουμε για τον καθαρισμό και να είναι καθαρές οι παραλίες μας, για να είναι καθαρές οι παραλίες μας. Δεν μπορεί όλα να τα αφήνουμε στο Δήμο, γιατί έχουμε 25 χιλιόμετρα παραλίες και δεν μπορεί ο Δήμος σε καθημερινή βάση να καθαρίζει 25 χιλιόμετρα παραλίες. Στις παραλίες θα τοποθετηθούν και κάδοι οι οποίοι θα αδειάζουν με ευθύνη της Δημοτικής Αρχής. Όμως, επειδή θα γεμίζουν με ευθύνη των λουόμενων, ο κύριος Μαυρίδης καλεί όλους να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί. Έχουμε βέβαια εκτός από τον καθαρισμό θα μπουν κάδοι σε όλη την παραλιακή ζώνη, οι οποίοι θα καθαρίζονται καθημερινά, θα καθαρίζονται και κάνω έκκληση σε όλους τους δημότες. Έχουμε κάδους, βάλτε τα σκουπίδια σας στους κάδους. Άμα περισσεύουν οι κάδοι, άμα περισσεύουν μάλλον τα σκουπίδια, αφήνετε τα έξω από τους κάδους. Εμείς θα βάλουμε κι άλλους κάδους. Μην βρίσκετε ένα ανοιχτό μέρος και πετάτε τα κλαδιά σας και τα σκουπίδια. Δεν μπορεί σε τέτοιο μήκος της παραλίας να βλέπουμε καθημερινά τι γίνεται. Μην κοιτάνε δηλαδή την ευκολία τους και τα πετάνε, βλέπουν ένα ανοιχτό μέρος και πετάνε αμέσως τα σκουπίδια. Δεν γίνεται. Ο καθαρισμός της πόλης και των παραλίων είναι και υπόθεση δικιά μας. Δεν είναι μόνο του Δήμου. Όσο για τις διαμαρτυρίες που εκφράζουν πολλοί σχετικά με τις καθυστερήσεις στην αποκομιδή των σκουπιδιών, ο κύριος Μαυρίδης έχει απάντηση και σε αυτό. Αυτό, όπως ξέρετε, είναι κανονισμός πλέον. Τα σκουπίδια να βγαίνουν βράδυ. Εμείς το βράδυ περνάμε και τα παίρνουμε μέχρι το πρωί στις 7.30-8 η ώρα. Τα παίρνουμε. Οπότε έχει δύο καλά. Πρώτον, δεν μυρίζουν τα σκουπίδια όλη μέρα μέσα στον ήλιο, μέσα στους κάδους. Και δεύτερον, έχουμε την άνεση σαν αρχή, σαν δημοτική αρχή, να μπορούμε να πλένουμε τους κάδους. Δεν μπορούμε να πλένουμε τους κάδους όταν μέσα υπάρχουν σκουπίδια. Αν από βραδείς, δεν είναι τίποτε να κρατήσετε μία σακούλα σκουπίδια στο σπίτι σας και να την πετάξετε το βράδυ. Αλλά άμα μαζευτούν χιλιάδες σακούλες, είναι υπόθεση. Και για να μην μυρίζουν οι κάδοι και για να μπορούμε εμείς να τους πλένουμε τους κάδους, πετάξτε τα το βράδυ.